Γεια σας. Σκέφτηκα να κάνω ένα tutorial για το Linux, αλλά συγκεκριμένα για τη γραμμή εντολών του Linux. Για τις βασικές λειτουργίες της, τις βασικές εντολές και προγράμματα. Πρώτα απ' όλα, το Linux είναι λογισμικό ανοιχτού κώδικα, το οποίο σημαίνει ότι είναι ένα λειτουργικό σύστημα, όπως είναι και το Windows λειτουργικό σύστημα, με τη διαφορά ότι ο κώδικας στον οποίο έχει γραφτεί αυτό το λειτουργικό σύστημα είναι δωρεάν, είναι ελεύθερος στο να έχει κάποιος, να έχει πρόσβαση κάποιος, να τον αλλάξει, να τον ξαναμεταγλωτήσει, να τον κάνει εκτελέσιμο και να τον τρέξει. Και έτσι μπορεί ο καθένας να φτιάξει ένα δικό του Linux, για παράδειγμα. Αυτές είναι οι πληροφορίες που μπορεί να βρει κάποιος μέσα στο ίντερνετ. Από εκεί και πέρα, το Linux χρησιμοποιεί το kernel, το οποίο είναι ο πυρήνας που λέμε του Linux, και συνδέει το hardware με το software. Η δομή του Linux είναι ίδια σε όλες, ανεξαρτήτως όλων των διανομών. Είναι πολύ μικρές οι διαφορές που έχουν, και είναι ας φανταστείτε ένα δέντρο από φακέλους. Δηλαδή υπάρχει η ρίζα του δέντρου και από εκεί επεκτείνονται και πάμε στους υπόλοιπους φακέλους. Δηλαδή ένας φάκελος περιλαμβάνει άλλους φακέλους και ο καθένας από αυτούς περιλαμβάνει κι άλλους κτλ. Αυτό είναι το file system που λέμε. Από αυτό αποτελείται το Linux. Μέσα στους φακέλους αυτούς υπάρχει και ο φάκελος home, που συνηθίζεται να είναι ο φάκελος στον οποίο αποθηκεύει ο χρήστης τα αρχεία του, και εκτός από τα αρχεία του, τα προσωπικά, όπως για παράδειγμα τις ταινίες του, τις φωτογραφίες του, τα έγγραφά του, αποθηκεύονται εκεί και τα αρχεία των ρυθμίσεων των διάφορων προγραμμάτων που έχει κάνει. Έτσι ώστε, αν θες για παράδειγμα, αυτό τον φάκελο home συνήθως τον τοποθετούμε σαν διαφορετικό κομμάτι του σκληρού δίσκου. Οπότε, αν θέλουμε να απεγκαταστήσουμε την διανομή που έχουμε και να εγκαταστήσουμε μια καινούρια, να μην χρειάζεται να μεταφέρουμε τα αρχεία μας κάπου αλλού και απλώς να κάνουμε το λεγόμενο format μόνο στο κομμάτι του σκληρού δίσκου που περιέχει το αρχείο, το file system. Λοιπόν, για να δούμε τώρα, αυτή εδώ είναι η γραμμή εντολών, στην οποία κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Στο γραφικό περιβάλλον, στη γραμμή εντολών μπορούμε να κάνουμε οτιδήποτε που κάνουμε και στο γραφικό περιβάλλον. Το αντίθετο όμως δεν συμβαίνει. Στο γραφικό περιβάλλον δεν μπορούμε να κάνουμε τόσα πολλά όσο μπορούμε να κάνουμε στη γραμμή εντολών. Μπορούμε να κάνουμε πολύ λιγότερα. Γι' αυτό στο Linux είναι πολύ σημαντικό να γνωρίζει κάποιος τη γραμμή εντολών, γιατί αυτό είναι που δίνει τη δύναμη στο Linux και το κάνει πολύ καλύτερο από τα υπόλοιπα λειτουργικά συστήματα. Τώρα χρησιμοποιούμε διάφορες εντολές, για παράδειγμα να δούμε πώς μπορούμε και να μετακινούμαστε μέσα στα αρχεία, μέσα στους φακέλους και γενικά σε όλο το σύστημα, πώς μπορούμε να μετακινούμαστε με κάποιες εντολές και να μπαίνουμε από το ένα φάκελο στον άλλο και να κάνουμε κάποιες λειτουργίες, όπως να σβήνουμε, να γράφουμε αρχεία κτλ.